Γεια σας παιδιά, εδώ είμαστε πάλι με Γιώργο ξανά για να παίξουμε Fortnite. Και για να είμαστε και συνδυασμένοι έβαλε ο Γιώργος τη μαύρη γάτα και εγώ την άσπρη. Λοιπόν, πήραμε Battle Pass, βλέπετε εδώ. Το όνομά του για το κανάλι του θα σας το έχω κάτω στην περιγραφή. Κυρνάει και ο φίλος μου ο Γιώργος βίντεο, πήγαινε κάντε τον όλοι μια εγγραφή. Θέλει να φτάσει 50 subs να μας βοηθήσει όλους. Και θα ξεκινήσουμε. Μην το λες Γιώργο. Τα έχουμε. Παιδιά, πιστεύετε ότι θα πάρουμε Victory Royale? Άμα ναι, μπράβο σας. Γιατί είμαστε οι καλύτεροι. Το Tilted Tower δεν μου αρέσει. Παιδιά, το OG Map εμένα κατά τη γνώμη μου δεν είναι ωραίο, οπότε δεν έχει μπει καν το Tilted Tower για να μ' αρέσει. Ναι, Γιώργο, OG το map που έχουν βάλει ξέρεις από πού είναι? Από το Reload. Το παλιό map το Reload. Τι άλλο αυτό φίλε? Βλέπετε έχουμε βάλει build κανονικό. Γιατί εμείς δεν είμαστε σαν τους YouTubers που παίζουν zero build. Γιατί φοβούνται τους builders. Εμείς παίζουμε πάντα build. Anyway. Πού να πέσουμε? Πες είσαι να πέσουμε медаль, όμως. Στα Night Forest. Πέσε στο Night Forest, Γιώργο. Παιδιά, να σου πω την αλήθεια, το OG Pass δεν είναι το κανονικό OG που υπήρχε τότε. Είναι αντίγραφο. Γιώργο, μ' ακούς? Έχεις εγγραφεί σε αυτό? Έλα. Ναι, σ' ακούω. Παιδιά, τη Ranager. Ένα σλαϊμάκι, slime. Παιδιά, για να ανοίξετε, πάμε τώρα σε ένα vault. Και για να το ανοίξουμε θέλουμε, ας πούμε, αυτά τα ζωάκια, καταλάβατε τώρα όσοι παίζετε Fort. Καταλάβατε. Και το... βρήκα κατάνα. Αυτό το αφήνουμε μόλις. Για να λουτάρω. Θα σου ήρθα... βρήκα και άλλη κατάνα. Έλα σε μένα. Γιατί σου βρήκα και άλλη κατάνα. Χρυσός ο χώρος. Έλα εδώ, μέσα σου έχω αφήσει στον πάνω όρφο κατάνα. Και σου φέρνω και τώρα και τα max. Α, το boss. Από εκεί είναι το boss. Δίτσες. Εκεί είναι το boss. Μπα. Δεν θα τα επισήμανα, αλλά... Μπες. Πρόσεχε, γιατί εδώ έχει άτομα. Ναι, έχει άτομα. Όχι, μπες. Δεν πάμε στον boss. Κάνε μια ταυτοποίηση να τελειώνει. Έχει άτομα εδώ, γι' αυτό. Και τα μποτάκια, δεν ξέρω ποια είναι τώρα πια. Αλλά εμείς την κάνουμε. Πάμε να ανοίξουμε βόλ. Εγώ ξέρω. Πού πήγε το μποτάκι, εδώ δεν ήταν. Όχι, στο Night Forest.
Ωραία, έλα μπες. Για να... Όχι ρε, δεν είναι. Θα ξαναυπήρχε. Θα ξαναυπήρχε. Παιδιά, άμα δεν ξέρετε τι είναι αυτές οι πύλες που υπάρχουν τώρα μέσα στο Word και δεν μπορούμε να μπούμε, πείτε μου να σας πω. Άτομα. Πάμε. Όχι, κατανέβα. Τώρα. Όχι. Κατέβα και ξεκίνα μπιφ. Σχεδόν dead. Μπράβο Γιώργο. Αν δεν μου κλέψεις το kill. Βγάλω το κόμπλεξ. Καλύπτω. Ας τις σφαίρες. Θέλω σφαίρες στο shotgun. Α, είχε αρκετές μπρο. Οπ. Τέλεια shotgunάρα μου έδωσε. Κι άλλο άτομο. Είναι Galaxy. Δεν μπορώ να πω με τους δικούς μου κωδικούς. Δεν είμαι συνδεδεμένη. Πρόσεχε γιατί η Galaxy είναι καλήσιμη. Γιατί τους καταπληκτικές. Μπρο, μου έχεις κλέψει 2 kills. Παιδιά, νομίζω το μποτάκι είναι εδώ πάνω. Εδώ είναι το αμάξι. Ωραία, κάτσε. Θέλω με ζωάκι, Βρήκα ζωάκι, το έχω. Έλα εδώ. Τι να αφήσω τώρα για το ζωάκι. Πετάει. Εντάξει, έχω τα πειρατάμα εδώ μέσα από κωδικούς. Έλα εδώ, βοήθαμε. Τι ζωάκι. Θέλω εγώ να πάρω την κάρτα για πρώτη φορά. Θέλω όμως και εγώ να πάρω μια φορά την κάρτα, γι' αυτό. Έλα δώστε μου, Πότε πήγες εκεί πάνω. Ω, παιδιά, ξημέρωσα. Τέλεια. Πολύ ωραία. Έρχομαι. Μπορεί να τα ανέβει τα μάξι. Ω! Το ανέβηκε. Πού είναι. Αυτό. Vault key. Ω, δεν θέλω να αφήσω όπλα. Παίρνεις αυτό το όπλο μία. Πέτα. Και πάρε το όπλο μου. Πάμε Vault. Κάτσε να πιω μία την πενιντάρι. Παίρνω αμάξι. Το μποτάκι. Σκότσε το. Ωραία, έλα. Άτομα. Νοκ. Έλα, σκότωσε το γρήγορα. Έχει γύρω στα 400 ζωή το μποτάκι. Ωραίος. Πάμε να φύγουμε. Μπες. Άτομο. Άραξε. Δεν κι άλλος. Και το αμάξι πέταξε μακριά. 50. Το αμάξι θα πάμε να το πάρουμε μετά. Κάτσε να το βάλω τρακ. Κάτσε να βάλουμε τρακ στο αμάξι μας. Ότι είναι εκεί. Βάλω το τρακ. Ωραία, το βάλω. Πάμε. Πάμε Vault. Έχω την κάρτα. Επιτέλους. Γιατί είναι έτσι κάρτα. Γιατί είναι πέτρα. Είναι mythic item. Είναι mythic item. Εσύ έριξε το μάξι, Πάμε. Παίρνω εγώ τα πολλά, εσύ τα λίγα. Πλάκα κάνω. Εδώ είναι. Κάπου εδώ δεν είναι το Vault. Πού είναι. Γιατί εγώ δεν το βρίσκω. Το όπλο. Λοιπόν, αφήνω το... Βάζω την κάρτα και μου δίνεις το όπλο πίσω. Πού είναι το Vault. Κάτσε. Δεν θα είναι κάπου εδώ. Βρήκες. Ναι, εκεί, αυτό εκεί είναι. Όχι, αυτό εκεί ήταν καταφύγιο. Είμαστε από την ανάποδη πλευρά. Άτομα.
Low. Άσπρο. Εκεί, εδώ είναι το Volt. Εδώ κάτω. Δεν κι άλλος. 124 αέρα. Dead. Ήταν true. Έχουν το αγαπημένο μου ER Epic. Δικό μου. Έχει φάει αερόνι μας εδώ. Volt. Άνοιξε. Έλα. Μπήκα. Θέλω νέο σπαθί. Χάλασε το δικό μου. Void. Το αγαπημένο μου shotgun. Να πάρουμε και materials. Καλά. Γιώργο, Sental Palm Epic. Ναι, πάρτε. Πού είναι το άλλο, να το. Γιατί είναι πολύ καλά. Σαν όπλα. Όνι, shotgun, δεν σκάει πολύ. Πού είναι το αμάξι μας. Πάρε shockwave και πάμε στο αμάξι. Στο άφησα κάτω. Παιδιά, το πέταξα πίσω. Δεν θα το συνηθίσω ποτέ το νέο παρκουρέ. Εντάξει, έτσι θέλω να το έχω. Πού είναι το αμάξι. Νομίζω πάμε. Πού το άφησες το αμάξι. Στα άτομα. Έξω από το Volt. Έχω Voidable, εσύ. Και εσύ έχεις Voidable. Το πήρες από το chest. Isn't the trick drop like a char. Μπρο, μου κλείψες 3 kills. Και τώρα έχω 4. Πού είναι το αμάξι τελικά. Πάμε πεζί. Όντως. Όχι, δεν θέλω. Καλύψέ με λίγο. Θέλω να πάω κάτω. Θα κάτσω εγώ εδώ, έλα μαζί μου και προστάτευε με, έρχομαι. Μαμά. I just fight. Γύρισε. Βγήκε dead κατευθείαν η knock. Και μετά dead. Ήταν σολάς, ok. Έχουμε μπει με νουμπάκια. Μπορεί να πάρουμε το victory. Θέλω μέταλλο. Κοίτα τώρα άμα... Όχι, εγώ θέλω μέταλλο για να πω 500. Πάμε εκεί πέρα. Το νησί! Τα νησί τα τέλος! Θα κάτσουμε κάτω από το νησί γιατί θα έχει άτομα. Αφού δεν ήταν καλό το μισό λόμπι, τι να πάρω. Ωραίος, thanks. Πάμε. Στο νησί. Πού σπώναρ το νησί. Coin από εκεί. Πάμε στο coin. Να πάρουμε το medallion. Μας έρχεται το medallion. Να, από εκεί, γιατί. Πάμε εκεί στο medallion. Ανάλογα με τι medallion είναι. Πάμε στο coin. Το coin επειδή θα είναι δυνατό, το παίζουμε με σπαθί. Γιατί.
Ωραία, μην το χρησιμοποιείς πολύ. Από εδώ. Άτομο. I spice. Βοήθεια. Νοκ. Μηχανάκι. Όχι, το μετάλλιο μας έρχεται σε λίγο. Βγάλε το κόμπλεξ, γρήγορα. Αυτή είναι το μετάλλιο. It's mine, the medallion. Πάρε το σπαθί. Πάρε καινούργιο σπαθί, έλα. Χάρη σου κάνω. Πήραμε το medallion, τέλειο. Τι κάνεις με το medallion? Light Rose Medallion. Your weapon is logging ammo. Δεν ξέρω, δεν κατάλαβα. Έχεις καμιά 50. 59. Πού είναι το νησί? Νησί. Πάμε νησί. Δεν ξέρω. Παιδιά, να σημειωθεί ότι πήραμε coin. Είναι από τον boss με τη μαριονέτα, από ό,τι ξέρετε. Γιατί πάμε... Τι φας? Πήγαινε στο κόκκινο. Όπα. Κάτσε. Κατέβηκα. Θα στην κάνω μπαμ τη μηχανή. Πάμε. Δεν μ' αρέσει πως είσαι οδηγός. Δεν θα πάει καλά αυτό. Θα τρακάρουμε στο δέντρο, πρόσεχε. Ναι, θα μπούμε στην δεκάδα τώρα. Ακούω άτομα. Δεκάδα! Άμα μας τη σκάσουνε, κρατάω ράιφλ. Νησί, πήδα από το βουνό με τη μηχανή. Άτομο, Πίτερμποτ. OG παίκτης. Έλα μαζί μου. Είναι OG αυτός ο παίκτης. Εγώ κυνηγάω OG παίκτη. 70 HP ένα άτομο κάπου εδώ. Έλα σε μένα. Reboot. Πού είναι ο Πίτερμποτ? Και με τι τους έφαγες? Πάμε είσαι να πάρουμε νησί. Για να το δω. Κάτσε να κατεβώ. Είσαι να πάρουμε νησί. Δεν έχω medkit. 50. Όπα. Τι είχαμε μπρο. Εντάξει, 2 χρυσά. Εγώ θέλω σιλντάκια. Καλή ήταν. Γιατί κυνηγούσα έναν Πίτερμποτ. Περίμενε, εγώ χτίζω ένα μποξάκι εδώ. Κάλυψέ μου. Έρχομαι. Γύρισα. Το ξέρεις ότι μπορεί να μας βρουν εύκολα, λογικό είναι. 50 δεν είχανε. Είμαστε στην 7. 50 εδώ, 50. Πρόσεχε! Χάσαμε εδώ. Τρέχα!
Έλα ρε φίλε. Ο Πίτερμποτ είναι. Όχι ρε φίλε. Χάμε και coin. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Τι να κάνουμε. Δεν έχουμε άλλο χρόνο. 2.